Πάμε! Κύριο Στράτος Πλάτων. Μπράβο Στράτο. Σιγά σιγά. Κατέβα κάτω. Μπράβο τον κόλλο σε σένα ρε στρατηγικού. Εντάξει, ανέβα πάνω. Μπράβο Στράτο. Άντε αγόρι μου. Σόμος έρχεται τώρα. Σόμος. Εντουράς χρόνια. Σόμος! Άντε αγόρι μου. Τον γκάζι λίγο άνοιξε. Μπράβο ρε σκυλί, είσαι εντουράς είσαι ρε μάλακα. Ακόμα μην ανεβείς πάνω Δημητράκη. Ρινάλντι! Ρινάλντι! Αυτός θα φύγει από κάτω. Ρινάλντι. Ρινάλντι! Έπεσε κάτω ο κύριος. Καλά πάει, εντάξει. Γεια σου φίλε μου, γεια. Άντε, ανέβα πάνω. Πρόσεχε μου, χαλάρα, πρόσεχε. Είναι η άλλη. Α, ο Τζόνις θα κολλήσει, βλέπετε. Όχι Λάκης, Λάκης δεν κουλάει. Μπράβο ρε σκηνή! Κατέβα κάτω, μπράβο! Σιγά σιγά τα γκάζια! Έλα! Οριακά ανέβηκε ο κύριος Λάκης! Το νοσοκομείο δουλεύω! Ω, βλέπουμε σπροξήματα πιο πέρα! Οκ, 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 οκ! Οκ, οκ, οκ! Τι βλέπουν τα μάτια μου. Μπράβο ρε σκυλί. Τζόνις. Πεσμένος στο έδαφος. Πολύ δύσκολα τα βλέπω τα πράγματα. Μπράβο Τζόνι! Τζόνις. Μόνο πλάνετ. Πάρε, ναι, καλά κάνεις. Ανέβα πάνω. Αντέφυγες.